Γεια σας. Ονομάζομαι Σάββας Χριστοφόρου. Είμαι ασφαλιστικός σύμβουλος. Σε αυτό το βίντεο θέλω να μοιραστώ μαζί σας τα βασικά σημεία της ασφάλειας ζωής. Η αγορά ασφάλισης ζωής είναι μια από τις πιο σημαντικές αποφάσεις που θα πάρετε στην οικονομική σας ζωή. Ωστόσο, πρόκειται για μια απόφαση που οι περισσότεροι από εμάς αναβάλουν μέχρι να συμβεί κάτι δυσάρεστο στο οικονομικό μας περιβάλλον και να μας ξυπνήσει και να καταλάβουμε πόσο πολύ την έχουμε ανάγκη. Στην πραγματικότητα, αυτό δεν είναι παράξενο, αφού όλοι μας έχουμε ένα ενσωματωμένο μηχανισμό που μας αποτρέπει να σκεφτόμαστε το μοιραίο. Όμως, αυτό το είδος της αναβλητικότητας μπορεί να είναι καταστροφικό σε μια οικογένεια. Ουσιαστικά, υπάρχουν τρία βασικά ερωτήματα που πρέπει να απαντηθούν οπωσδήποτε με τη συγκεκριμένη σειρά, αλλιώς όλες οι απαντήσεις θα είναι λάθος. Τα τρία ερωτήματα είναι: χρειάζομαι ασφάλιση ζωής? Πόσο ασφαλισμένο πόσο χρειάζομαι? Τι είδους σχέδιο ασφάλισης πρέπει να κάνω? Χρειάζομαι ασφάλιση ζωής? Διερωτηθήκατε ποτέ τι θα συμβεί στα αγαπημένα σας πρόσωπα, στην οικογένεια σας, αν αποβιώσετε? Θα υποφέρουν οικονομικά? Αν η απάντηση είναι ναι, τότε οπωσδήποτε χρειάζεστε ασφάλιση ζωής. Κάποιος μπορεί να πει: δεν βαριέσαι, έτσι είναι η ζωή, να μην κάνουμε τίποτα. Μην ξεχνάτε όμως ότι όταν θα έχουμε φύγει, χάνεται και όποια ευκαιρία να αλλάξουμε την απόφαση μας. Πρέπει να είμαστε ρεαλιστές. Και όσο είμαστε εν ζωή, να λάβουμε εκείνες τις σωστές προληπτικές αποφάσεις για πάνε ενδεχόμενο. Πόσο ασφαλισμένο πόσο χρειάζομαι? Πόσα χρήματα θα χρειαστούν σε περίπτωση που ξαφνικά συμβεί το μοιραίο? Κάποιοι ειδικοί συστήνουν ένα κανόνα που λέει 5 με 10 φορές το ετήσιο εισόδημα σας. Προφανώς, λόγω αυτής της μεγάλης διασποράς, ο κανόνας δεν είναι πολύ χρήσιμος. Πώς μπορούμε λοιπόν να προσδιορίσουμε αν χρειάζεστε 100.000, 250.000 ή μισό εκατομμύριο ή περισσότερο για ασφαλιστική κάλυψη ζωής? Ο καλύτερος τρόπος για να καταλάβουμε αυτό που χρειάζεστε είναι να έχουμε ένα επαγγελματία και προσοντούχο ασφαλιστή να μας καθοδηγήσει να διενεργήσουμε αυτό που ονομάζεται ανάλυση των χρηματοοικονομικών αναγκών, Personal Financial Plan. Πώς γίνεται αυτό? Ο επαγγελματίας σύμβουλος θα περισυλλέξει τις προσωπικές οικονομικές σας πληροφορίες και ακολούθως θα υπολογίσει το απαραίτητο ποσό που θα χρειαστεί η οικογένεια σας σε τέτοια περίπτωση για να καλύψει τις οικονομικές υποχρεώσεις. Για να υπολογίσετε το ποσό αυτό, θα πρέπει να σκεφτείτε τα 4 βασικά έξοδα που πρέπει να καλυφθούν. Πρώτον, τα άμεσα έξοδα στην περίπτωση ξαφνικού θανάτου, όπως τα έξοδα κηδείας, ιατρικά έξοδα και φόροι και όλα τα άλλα. Δεύτερον, όλα τα εκκρεμή χρέη που πρέπει να καταβληθούν, όπως στεγαστικά δάνεια, δάνεια αυτοκινήτων, υπόλοιπα πιστωτικών καρτών κλπ. Τρίτον, τα συνεχόμενα έξοδα διαβίωσης, τα οποία είναι τα χρήματα που χρειάζεται η οικογένεια σας για να ζήσει. Οι καθημερινές δαπάνες διαβίωσης, όπως τα τρόφιμα, ένδυση, μεταφορικά, δόσεις ή και ενίκιο ακόμη. Και τέταρτον, τα έξοδα για τη χρηματοδότηση των σπουδών των παιδιών. Αφού υπολογιστούν οι ανάγκες της οικογένειας σας, τότε πρέπει να λάβετε υπόψη και όλους τους πόρους των επιζώντων μελών της οικογένειας σας, που μπορεί να έχουν ανάγκη να στηρίξουν τον εαυτό τους. Αυτό περιλαμβάνει πόρους όπως το εισόδημα της συζύγου σας, οι αποταμιεύσεις που μπορεί να έχουν συσσωρευτεί και τυχόν υφιστάμενες ασφάλειες ζωής. Η διαφορά μεταξύ των αναγκών της οικογένειας σας και των υφιστάμενων πόρων για την κάλυψή τους είναι το ποσό που χρειάζεστε για την ασφάλιση ζωής. Επιτρέψτε μου να μοιραστώ μαζί σας μια ιστορία που δείχνει την αξία του σωστού υπολογισμού της ανάγκης για ασφάλιση ζωής με ένα πολύ παραστατικό τρόπο. Αρχίζοντας την καριέρα μου, προσπαθούσα να πουλήσω μια ασφάλεια ζωής σε ένα πολύ άσχολο δικηγόρο. Δυστυχώς, δεν αφιέρωνε καθόλου χρόνο για να υπολογίσω με τον σωστό τρόπο το ποσό της ασφάλισης ζωής που θα ήταν επαρκές για τις ανάγκες της οικογένειας. Έτσι απλά μου είπε να του κάνω μια ασφάλιση ζωής για 50.000 ευρώ. Έκανα ακριβώς όπως μου ζήτησε και συνέχισα την πορεία μου. Μετά από μερικούς μήνες έμαθα ότι είχε σκοτωθεί σε ένα αυτοκινηστικό δυστύχημα. Πήγα λοιπόν να παραδώσω την επιταγή της ασφάλισης των 50.000 ευρώ στη γυναίκα μου. Με έκπληξη διαπίστωσα ότι ο δικηγόρος είχε 4 παιδιά, 2 εκ των οποίων σπούδαζαν εκείνη τη χρονική περίοδο. Δεν θα ξεχάσω ποτέ τα θλιμμένα μάτια τους και το μεγάλο ερώτημα της συζύγου του
όταν με ρώτησε αυτό είναι μόνο. Ένιωσα άσχημα που δεν είχα βρει κάποιον τρόπο να τον πείσω να προσεγγίσει το θέμα αυτό με τον πλέον ενδεδειγμένο τρόπο της ανάλυσης αναγκών, που σίγουρα θα οδηγούσε σε μεγαλύτερο ασφαλισμένο ποσό. Από τότε, ουδέποτε έχω συντονεύσει τη διαδικασία υπολογισμού ασφάλισης ζωής και ούτε κι εσείς πρέπει να το κάνετε αυτό. Ο υπολογισμός πρέπει να γίνεται με τον σωστό τρόπο, γιατί ίσως να μην ξαναδοθεί η ευκαιρία να διορθωθούν τα λάθη. Ο σωστός υπολογισμός είναι το α και το ω. Και φτάνουμε στο τρίτο ερώτημα. Τι είδους σχέδιο ασφάλισης πρέπει να κάνω? Υπάρχουν δύο βασικές σκέψεις που πρέπει να λάβετε υπόψη για να απαντηθεί αυτό το ερώτημα. Πρώτον, πόσο καιρό θα χρειαστείτε την ασφάλιση? Και δεύτερον, πόσα χρήματα μπορείτε να πληρώνετε γι' αυτό? Το ερώτημα πόσο καιρό χρειάζεστε την ασφάλιση θα σας βοηθήσει να αποφασίσετε αν θέλετε προσωρινή ασφάλιση ή μόνιμη ασφάλιση. Η προσωρινή ασφάλιση διαρκεί για μια καθορισμένη χρονική περίοδο, δηλαδή 5 έτη ή 10, 20, ίσως ακόμη και 30 έτη. Τα ασφάλιστρα είναι ανάλογα με τη διάρκεια της ασφάλισης. Αν για παράδειγμα ξαφνικά αποβιώσετε και το πιο μικρό σας παιδί είναι 3 χρονών, τότε η χρονική διάρκεια μιας προσωρινής ασφάλισης θα πρέπει να είναι τουλάχιστον μέχρι την ενηλικίωση του παιδιού σας. Όταν λήξει όμως η περίοδος της ασφάλισης και ίσως χρειαστείτε και άλλη ασφάλιση, τότε λόγω ηλικίας το κόστος θα είναι μεγαλύτερο, εφόσον είστε καλά στην υγεία σας, που είναι και ο κυριότερος παράγοντας που θα ληφθεί υπόψη. Αυτό με οδηγεί στο δεύτερο είδος της ασφάλισης, την μόνιμη ή ισόβια ασφάλιση, όπως είναι πιο γνωστή. Μόνιμη ασφάλιση είναι ό,τι υποδηλώνει το όνομα. Είναι μαζί σας για μια ζωή. Δεν έχει σημασία πόσο χρονών είστε όταν αποβιώσετε. Τα ασφάλιστρα συνήθως παραμένουν τα ίδια για όλη τη διάρκεια της ζωής σας και σε ορισμένες περιπτώσεις μπορεί να σχεδιαστεί για να σταματήσει κατά τη συνταξιοδότηση. Οι μόνιμες ασφαλίσεις είναι σχεδιασμένες να δημιουργούν μια αξία εξαγοράς σε μετρητά που είναι διαθέσιμα αν χρειαστούν σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης ή τη χρηματοδότηση των σπουδών των παιδιών. Βεβαίως, αυτά τα ωφελήματα έχουν ένα τίμημα. Τα ασφάλιστρα για μόνιμη ασφάλιση είναι 3-10 φορές ψηλότερα από ό,τι είναι το ισοδύναμο για μια προσωρινή ασφάλιση ίσου ποσού και χρονικής διάρκειας. Έτσι, αν ο προϋπολογισμός σας είναι περιορισμένος, σιγουρευτείτε ότι αγοράζετε όση ασφάλιση χρειάζεστε βάσει των πραγματικών σας αναγκών, ακόμη και αν όλα είναι με προσωρινή ασφάλιση. Όμως, αν έχετε κάποιο περιθώριο στον προϋπολογισμό σας, καλό θα είναι να συμπεριλάβετε κάποια μόνιμη ασφάλιση στο πρόγραμμα ασφάλισης σας. Όσο περνάει ο καιρός, μπορεί να είναι λογικό να μετατρέψετε ορισμένη από την προσωρινή ασφάλιση σας σε μόνιμη επενδυτική ασφάλιση. Ένα από τα μεγαλύτερα λάθη που βλέπω στους πελάτες μου είναι να υποτιμούν το χρονικό διάστημα που μπορεί να χρειαστούν την ασφάλιση ζωής. Αυτό είναι οδυνηρά αληθινό για πολλούς μετά από τον κούρεμα των καταθέσεων τους, όπου ξαφνικά πολλοί άνθρωποι είχαν βιώσει μια σημαντική απώλεια των χρημάτων της συνταξιοδότησης τους και δεν θα είναι πλέον σε θέση να συνταξιοδοτηθούν στην ώρα τους. Η ασφάλιση ζωής γεμίζει το οικονομικό χάσμα που υπάρχει μεταξύ της πραγματικής οικονομικής ανάγκης σας και της οικονομικής σας πραγματικότητας. Το γεγονός ότι πολλοί τώρα θα εργάζονται επιπλέον χρόνια απαιτεί ασφάλιση ζωής για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα και πολλοί είναι απροετοιμαστοί. Με τον συνδυασμό των δύο τύπων της ασφάλισης ζωής, προσωρινής και μόνιμης, είστε καλύτερα προετοιμασμένοι για τα απροσδόκητα πράγματα που συμβαίνουν στη ζωή. Ας παραδεχτούμε ότι η οικονομική ζωή μας δεν πάει τόσο ομαλά όσο οι οικονομολόγοι μας κάνουν να πιστεύουμε. Μια σωστά σχεδιασμένη ασφάλιση ζωής είναι πολύ σημαντική για ένα υγιές οικονομικό σχέδιο και ένα ισχυρό θεμέλιο σε ένα σπίτι. Βεβαιωθείτε ότι μιλάτε με ένα εξειδικευμένο επαγγελματία, ο οποίος έχει αποδειγμένη εμπειρία και τα κατάλληλα προσόντα για να σας συμβουλεύσει ώστε να έχετε τη σωστή ασφαλιστική κάλυψη. Γιατί αν φύγετε ξαφνικά, δεν υπάρχει τρόπος να επανέλθετε και να παραπονεθείτε. Συχνά, πολλοί νομίζουν ότι η ασφάλιση ζωής γίνεται για αυτούς που θα αποβιώσουν, ενώ στην πραγματικότητα γίνεται για αυτούς που θα ζήσουν, όπως λέει και το όνομα της, ασφάλιση ζωής, δηλαδή γίνεται για να ζήσουν οι αγαπημένοι σας.